Η Μπέλα εξηγεί στον Παύλο ότι η κάποια αναβλητικότητά της στο να δράσει για το σκοπό που ήρθε στα Γιάννηνα οφείλεται στην τυχαία συνάντηση που είχε με τη μητέρα της. Και τον παρακαλεί να καθησυχάσει το Γεράνη πως δεν πρόκειται να φύγει από τα Γιάννηνα αν δεν ξεκαθαρίσει το άλοθη του Βεντίκου. Ο Γεράνης έχει μια κρίσιμη συνάντηση με τον Κώστα Μαρτίνη, όπου του αυτοαποκαλύπτεται πλήρως και του ζητά ηθική συμπαράσταση. Τον διαβεβαιώνει πως η παραμονή του στον Ξένιο Δία δεν πρόκειται να δημιουργήσει κανένα πρόβλημα. Ο Κώστας Μαρτίνης τον εμπιστεύεται με επιφυλάξεις. Η Παρασκευή ψάχνει την Αλεξάνδρα για να τη συμβουλευτεί σχετικά με την κασέτα που η Αθηνά Δούκα την εκβίασε να κλέψει. Την Παρασκευή παρακολουθεί ο Σπύρος Αυδουλίδης, ενώ η Αλεξάνδρα συμπαρίσταται στην Ευανθία Πάσχου, που ύστερα από την εγκατάλειψή της από τον νεαρό Χάρη εξομολογείται τη στερημένη ζωή που έζησε με το δικαστή σύζυγό της. Έτσι η Αλεξάνδρα βρίσκει ευκαιρία να πληροφορηθεί λεπτομέρειες για την ύπαρξη του ημερολογίου του δικαστή Ιάσονος Πάσχου. Την ίδια ώρα ο Χάρης Λάζος κάνει επίδειξη της γοητείας του και της δυναμικότητάς του στη Λέλα Πατρικίου, ενώ ταυτόχρονα η σκέψη του βρίσκεται στην Ευανθία Πάσχου. Η Δάφνη Κυριαζοπούλου απομαγνητοφωνεί τη συνέντευξη του Μιλτιάδη Δούκα και αγωνιά για την έκβαση της συνάντησης του Γεράνη με τον Κώστα. Απ' την αγωνία τη λυτρώνει το τηλεφώνημα του Κώστα. Η Αθηνά Δούκα, ύστερα από τις ενέργειές της να πάρει στην κατοχή της τη συνέντευξη του άντρα της, προχωράει ακόμα πιο πέρα. Καλεί σε γεύμα τη Δάφνη και τον Κώστα. Ο Μιλτιάδης Δούκας μένει έκθαμβος με τις σατανικές ενέργειες της γυναίκας του. Η Παρασκευή τηλεφωνεί στην Αθηνά και της ανακοινώνει πως η κασέτα είναι στη διάθεσή της. Όμως είναι τρομοκρατημένη, γιατί η κασέτα που πρόκειται να παραδώσει στην Αθηνά Δούκα δεν είναι αυτή τη συνέντευξη. Ο Σπύρος Αυδουλίδης εκφράζει τους φόβους του. Στα Γιάννηνα, η Μπέλα παρακολουθεί πρόβα στο Δημοτικό Περιφερειακό Θέατρο Ιωαννίνων, περιμένοντας τον Παύλο, και αρχίζει να νιώθει έτοιμη να αντιμετωπίσει τη μητέρα της και τον Βεντίκο. Ενώ στον Ξένιο Δία, η Ερασμία Τράγκα υποφέρει από ανεξήγητες κρίσεις που προβληματίζουν τον Ορέστη, όχι όμως και την ίδια. Τι συμβαίνει, γιατρέ μου? Εσύ θα μου πεις. Εγώ? Από δεν είμαι γιατρός. Είσαι όμως ο σύζυγος. Ναι, αυτό ναι. Είμαι που να μην ήμουνα. Γιατί το λες αυτό? Γιατρέ, εδώ και πολύ καιρό η γυναίκα μου είναι άρρωστη. Είδες λοιπόν που ξέρεις τι συμβαίνει. Κάτσε. Ναι, αλλά δεν ξέρω από τι αρρώστια πάσχει, ούτε από τι υποφέρει. Δεν την πήγες ποτέ σε γιατρό? Πριν 15 χρόνια, όταν άρχισαν να την πιάνουν αυτές οι κρίσεις, της είπα να πάω να φέρω το γιατρό. Και μου λέει, όχι, ξέρω τι έχω. Και όταν ξέρεις τι έχεις, δεν χρειάζεται ο γιατρός. Το παλεύεις μόνος σου. Έτσι μου είπε. Τη ρώτησες τι έχει? Τη ρώτησα. Και τι σου απάντησε? Εσύ με στενοχωρείς. Έτσι μου απάντησε. Και τι είναι η τρόπο της στενοχωρείς? Γιατρέ μου, τώρα εσείς καταλαβαίνετε. Σε λίγο το ξέρω. Λίγο ή πολύ? Από λίγο ως πολύ, τώρα καταλάβω. Δεν φταίω όμως εγώ, γιατρέ μου, στρατέ. Για σένα θα μιλήσουμε αργότερα. Σε όλους τους άντρες αρέσει το ξένο από λίγο ως πολύ. Αυτός όμως δεν είναι λόγος να παθαίνουν οι γυναίκες τους αυτές τις περίεργες αγχωτικές κρίσεις. Μα αυτό τις λέω κι εγώ. Μήπως συμβαίνει τίποτα άλλο? Τι να συμβαίνει, γιατρέ μου? Μήπως δεν της αρέσει το ξενοδοχείο, το περιβάλλον, η εκδρομή? Όχι, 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 δεν μου είπε κάτι τέτοιο. Ίσα-ίσα που της άρεσε πολύ η εκδρομή. Τραγουδούσε κιόλας, έκανε κέφι. Και το ξενοδοχείο της άρεσε και το δωμάτιο. Αλλά το βράδυ της ημέρας που φτάσαμε, όταν ήρθα και σας ζήτησα τα χάπια εκείνα, τα ηρεμιστικά, το θυμάστε, φοβόμουν ότι θα την πιάσει κρίση εκείνο το βράδυ. Τα συμπτώματα άρχισαν μόλις φτάσατε ή το βράδυ?
Την είδα εγώ, όταν ήμασταν στη ρεσεψιόν για να μας τακτοποιήσουν στα δωμάτια. Εγώ, ο Δούκας και ο Τσιάκας, χαζεύαμε τις ξένες τουρίστρες. Και όταν πήγα να τη βρω, ήταν μόνη της, ακουμπισμένη έτσι με το χέρι σε μια κολόνα και κοιτούσε αγχωτικά προς μια κατεύθυνση σαν να βλέπει ένα φάντασμα. Της λέω, τι έχεις? Και μου λέει, ότι είχα πάντα. Μπορείτε να μου πείτε τι συμβαίνει? Ποιος ξέρει. Άβυσος η ψυχή του ανθρώπου. Λέτε να έχει καμιά ψυχική αρρώστια, γιατρέ? Είναι πολύ πιθανόν. Πάντως μη φύγεις από κοντά της. Πού να πάω, γιατρέ μου? Εγώ έχω να κάνω μια επίσκεψη στη Χείρα Πάσχου. Πολύ πιθανόν να ξαναπεράσω. Να ξαναπεράσει, γιατρέ μου, γιατί να μάθουμε τι έχει κιόλας να μας πει. Αν θελήσει να μας βοηθήσει. Γεια σου. Θα σας περιμένω, γιατρέ μου, ε. Ξύπνησες. Δεν ήταν ανάγκη να του πεις χαρτί και καλαμάρι τα οικογενειακά μας? Ποια οικογενειακά μας? Αυτά που του είπες. Μα είναι ο γιατρός. Ένας λόγος παραπάνω. Μα στο γιατρό πρέπει να τα λέμε όλα, αγάπη μου. Στο δικαστή, στο γιατρό και στον αστυνόμο δεν τα λέμε όλα. Γιατί ανακατεύεις τώρα τους δικαστές και τους αστυνόμους? Αν έρθει άλλη φορά να τον διώξεις. Πες του ότι είμαι καλά και δεν έχω ανάγκη τη βοήθειά του. Οι γιατροί είναι ρουφιάνοι της αστυνομίας. Μα τι είναι αυτά που λες τώρα? Έκανες πολύ άσχημα που τον κουβάλισες εδώ. Α, για στάσου, για στάσου, γιατί εσύ θα με τρελάνεις. Εσύ δεν μου πες να τρέξω στο γιατρό? Για να πάρεις χάπια, όπως και την άλλη φορά. Όχι να τον κουβαλήσεις εδώ. Μα ξέρεις πώς έκανες, ε? Ακόμα ακούσες, δεν μπορούσες να αρπνεύσεις. Σαν το συγχωρεμένο τον Πάνο, που έπαθε κεφαλικό στο γραφείο μου και ξεψύχησε. Δεν έχω ανάγκη από κανέναν γιατρό. Ξέρω από τι βασανίζομαι. Θα κοιτάξω να βρω μόνη μου τη γιατρία, αν υπάρχει. Από σένα θέλω να μην φλιαρείς για την κατάστασή μου. Σ' όσους σε ρωτάνε να λες πως η γυναίκα μου πάσχει από νευραλγίες. Συνεννοηθήκαμε? Εντάξει.
Ποιος είναι? Εγώ είμαι. Ψυχή. Ξεχνάς πως είμαι παντρεμένος. Και λοιπόν, μήπως είσαι ο πρώτος ή ο τελευταίος? Θέλω να με ακούσεις προσεκτικά. Έχουμε και βαρισίματες δηλώσεις. Άφησε αυτό το ύφος για να μπορέσουμε να συναντηθούμε. Πώς να τα αφήσω, όταν μου απαγορεύεις να έρθω στο κοπηλατικό και όταν με σέλνεις αυτά τα μπαράκια? Μα αυτό θέλω να σου εξηγήσω. Για να ακούσω. Κάτι συμβαίνει. Και θέλω για μερικές μέρες να μην ειδωθούν. Δηλαδή τι συμβαίνει? Νιώθω ότι κάποιοι με παρακολουθούν. Ποιοι σε παρακολουθούν? Κάποιοι. Και γιατί, έκανες κανένα έγκλημα? Στάμη μου, έλα να καθίσουμε εδώ να κουβεντιάσουμε. Να μου πεις τι έκανες, πού ήσουν τόσο καιρό? Αυτή η φωτογραφία δεν υπήρχε όταν έφυγα. Ναι, εγώ την έβαλα για σένα. Σε περίμενα. Για μένα? Για σένα δεν λέει τίποτα αυτή η φωτογραφία? Πολλά. Ο πατέρας σου. Τώρα που μεγάλωσες, έχουμε να πούμε πολλά. Έχουμε όλες τις μέρες μπροστά μας να μιλήσουμε για τα παλιά. Εγώ δεν έχω καθόλου καιρό. Θα τον βρεις. Τώρα που ήρθες, δεν σε αφήνω να φύγεις. Εσύ δεν μπόρεσες να με κρατήσεις τότε. Και θα με κρατήσεις τώρα? Τότε ήσουν ένα παιδί. Τώρα μεγάλωσες. Αυτό ακριβώς. Προσπάθησε να μην μου φέρεσαι πια σαν να είμαι παιδί. Καλά, Στάμη μου. Κάθισε. Αυτός που είναι, πότε θα έρθει? Μην ανησυχείς. Θα αργήσει. Κοίτα, αν δεν θέλεις να μείνεις εδώ, μπορείς να πάρεις το αυτοκίνητό μου και να πας στο σπίτι, στο Πάπικο. Σε περιμένει, είναι έτοιμο. Μόλις προχθές το τελείωσα. Ίσως πετύχεις και το πρώτο χιόνι. Δεν θα ήθελα να μείνεις στο ξενοδοχείο. Καλά. Ξέχασα. Δεν είσαι πια παιδί να σου λέω εγώ τι πρέπει να κάνεις. Πες μου τι θέλεις. Αυτό που θέλω είναι να είμαστε ειλικρινείς. Να πούμε την αλήθεια μια στην άλλη. Όσο πικρή και όσο σκληρή κι αν είναι. Κάνει λιγότερο κακό από ότι το ψέμα. Το ψέμα το πλήρωσα ακριβά. Και το πληρώνω ακόμα. Δεν είναι έτσι, μαμά? Μήπως ξέρεις να μας πεις και γιατί γίνεται όλος αυτός ο ντόρος τώρα τελευταία με αυτό το...
Μάριο, μπάστα. Τι τώρα σου, δεν σας καταλαβαίνω. Λένε, ότι ξαναγύρισε στα Γιάννενα. Ο Μάριος Μπάστας. Καλά λένε τότε πως ο δολοφόνος ξαναγυρνά πάντα στον τόπο του εγκλήματος. Δολοφόνος. Μα δεν καταδικάστηκε 25 χρόνια για το φόνο μιας μαθητρίας του. Ακριβώς. Κι εσείς τι φοβάστε? Εγώ δεν φοβάμαι τίποτα. Ψόφος είναι. Τι κοιτάς? Έρχεται καταιγίδα. Α, δεν σου είπα. Τηλεφωνήθηκα πριν από λίγο με τον Νίκο. Στα Γιάννενα, λέει, άρχισε να ρίχνει καρεκλοπόδα. Στα Γιάννενα δεν κάνει και τίποτα άλλο. Μας άπησε φέτος. Παντού ρίχνει. Μας το χρώστα για από πέρσι. Άκουσα την πόρτα, ήρθε κανένας. Η καθαρίστρια. Καθαρίστρια. Καθαρίστε, τι ώρα? Μου φέρε μια κασέτα. Και τι περιέχει? Μουσική. Και από πότε άρχισες να ακούς εσύ μουσική? Από τότε που εσύ άρχισες να δίνεις συνεντεύξεις. Κι όμως η δημοσιογράφος μου είπε ότι η συνέντευξή μου θα κάνει πάταγο. Άστε να το πιστεύει. Πολύ ενηγματική είσαι απόψε. Τελικά απορώ γιατί δεν έγινε γραμματέας σου. Γιατί θα έμενες ερωμένη μου και δεν θα κέρδιζες τον τίτλο της κυρίας Δούκα. Ο τίτλος. Για μια ολόκληρη ζωή χαμένη. Δική σου ήταν η επιλογή. Σωστά. Και αυτό το τίμημα πληρώνω τώρα. Λοιπόν, ακόμα δεν κατάλαβα γιατί τους κάλεσες απόψε να φάμε μαζί. Ναι. Πώς είστε, κυρία Δούκα? Ναι, ενημερώθηκα από τη Δάφνη για την ευγενική σας πρόσκληση. Έπρεπε να προηγηθώ εγώ και με προλάβατε. Μα να σας προσκαλέσω εγώ. Τέλος πάντων, σας ευχαριστώ και εκ μέρους της. Ήμασταν έτοιμοι, αλλά τη συνέβη κάτι που την αναστάτωσε. Κάτι απρόβλεπτο. Ωραία, λεπτομέρειες θα σας πει η ίδια. Au revoir. Ακύρωσαν το γεύμα. Άρα το σχέδιό μου προχωράει καλά. Δηλαδή, χαίρεσαι που αρνήθηκαν την πρόσκλησή σου? Τα στενοχωριόμουν πολύ αν τη δεχόντουσαν. Εδώ διακόπτεται η συνέντευξη με την εισβολή στην αίθουσα των συνεντεύξεων τη συζύγου του Δούκα των Ιωαννίνων και που σίγουρα δεν είναι ο μοναδικός Δούκας στην εποχή μας. Τελείωσες? Ναι, τελείωσα. Έχει μια πολύ ωραία βραδιά έξω. Σε ζηλεύω που μένεις εδώ. Εγώ δεν με ζηλεύω καθόλου. Εσύ είσαι ευχάριστη γι' αυτό. Έλα, έλα, πάρτιν και φύγε, γιατί θα φωνάζει πάλι ο Φαντούρος. Και τα μάτια σου 14. Μπορεί ο Δούκας να μετάνιωσε για αυτά που είπε και να βάλει τους ανθρώπους του να καταστρέψουν τη μηχανή σου για το φιλμ και να σου πάρουν και τη συνέντευξη. Θα πρέπει να περάσουν πρώτα πάνω από το πτώμα μου για να μου τα πάρουν. Μωρέ, από το πτώμα σου ας περάσουν. Η συνέντευξη μην πάθει τίποτα. Είσαι ανελέητη, το ξέρεις. Μπροστά στη δουλειά σου δεν λογαριάζεις τίποτα και κανέναν. Είμαι παιδί του αιώνα μας. Έλα, έλα, φύγε και θα αργήσεις. Έλα, δεν είπαμε τίποτα για τα αισθηματικά σου. Πρωτεύει το ρεπορτάζ. Τα προσωπικά μας σε δεύτερη μοίρα. Λοιπόν, εσύ θα πεθάνεις δημοσιογράφος. Βρε, άντε φύγε και πρόσεξε τις φωτογραφίες που επιλέξεις, έτσι. Άντε. Ναι. Ναι, Παρασκευή λέγει. Άντε με το καλό. Θα λείψεις πολλές μέρες. Αν σε χρειαστώ, που θα σε βρω. Ναι, περίμενε μια στιγμή. Ναι, λέγε Παρασκευή. Κωνσταντινούπολεως, ναι. Ναι. Εντάξει. Εντάξει, Παρασκευή. Φεύγει τώρα αμέσως με άδεια για την κλινική για να είναι ύφη της.
Καλός Ιωνός. Και αυτή τη στιγμή μας εξυπηρετεί σαν απομηχανής θεός. Όταν δημοσιευτεί η συνέντευξη, τον πρώτο που θα αναζητήσει η Αθηνά Δούκα θα είναι η Παρασκευή. Σίγουρα. Και έτσι φοβισμένη που είναι, δεν θα ήταν καθόλου δύσκολο να σε αποκαλύψει. Όχι, όχι, όχι. Αυτό το αποκλείω. Η Παρασκευή είναι ευτυχισμένη τώρα. Α, προχθές μάλιστα μου λέει για το πόσο περιμένει αυτή τη γέννηση αυτού του παιδιού. Και ξέρει πως αυτή την ευτυχία την οφείλει στο σύλλογο. Είμαι σίγουρη πως θα προτιμήσει να δεχτεί όλες τις απειλές και όλους τους εκβιασμούς της Αθηνάς Δούκα, παρά να με προδώσει. Τελικά τι ρόλο έχει παίξει η Δούκα στην υπόθεσή μου? Και ποιος είναι ο ρόλος της τώρα, που ήρθε στο ξένιο Δία? Ανεξακρίβωτος και ο πρώτος ρόλος της και ο τωρινός. Σας έχω πει ότι ο Διαμαντογιάννης αποκάλυψε στην κυρία Ζωπούλου ότι μια μέρα πριν τη δραπέταξή μου, η Δούκα εμφανίστηκε στο δικαστήριο και άρπαξε τον άντρα της μέσα από τα χέρια του. Ακριβώς τη στιγμή που ο Διαμαντογιάννης θα τον παρέδιδε στους χωροφύλακες, γιατί προσπάθησε να τον εξαγοράσει. Υποψιάζομαι πως για τον ίδιο ακριβώς λόγο εμφανίστηκε και τώρα στον ξένιο Δία. Νομίζω ναι. Νομίζω ναι. Η άφιξη της Δούκα εδώ στον ξένιο Δία έχει σχέση με την επιστροφή σου, Μαρία. Και όταν λέω επιστροφή σου, δεν εννοώ τίποτα άλλο από την εμφάνισή σου στα Γιάννενα. Όχι εδώ στον ξένιο Δία. Αυτό το αποκλείω. Και όχι μόνο το αποκλείω, αλλά έχω τον τρόπο να το μάθω από την ίδια την Αθηνά Δούκα. Και γιατί είπες ότι θα στεναχωριώσουν αν δεχόντουσαν την πρόσκλησή σου να φάμε μαζί? Θα σου εξηγήσω. Κάθισε. Σε πειράζει που στακούμαι όρθιος? Με πειράζει ο τρόπος που με κοιτάς. Σε κοιτάζω γιατί προσπαθώ να καταλάβω τι έχεις καρώσει πάλι. Πήρα στα χέρια μου την κασέτα με τη συνέντευξη που έδωσες πριν πάρει το δρόμο για την εφημερίδα. Τι έκανε, λέει? Αυτό που άκουσες. Ώστε η κασέτα που έφερε η καθαρίστρια είναι... Ακριβώς. Γιατί? Δεν θα ξέρεις ίσως ότι η Δεσποινής Κυριαζοπούλου είναι αστυνομικός ρεπόρτερ της εφημερίδας Αλήθεια. Και λοιπόν? Και ότι αυτή την εποχή κάνει έρευνα για εγκλήματα που έχουν μείνει ανεξιχνίαστα ή έχουν παραγραφεί. Παρακαλώ, τι άλλο? Και ότι ήρθε στο ξενοδοχείο την ίδια μέρα που ήρθατε κι εσείς. Είναι τυχαίο αυτό? Τίποτα άλλο? Ότι η Δεσποινής Κυριαζοπούλου ζούσε στα Γιάννενα την εποχή που δολοφονήθηκε η Νέλη Σαρίμπη. Και ο Μάριος Μπάστας ήταν δάσκαλός της. Και εσύ? Από ποιον τα μάθες όλα αυτά? Τηλεφωνήθηκα με την Αταλία. Τι σκέφτεσαι? Δεν θα μου πεις τι σκέφτεσαι? Ίσως να έχεις δίκιο. Γι' αυτό προσπαθούσα να σε αποτρέψω από αυτή τη συνέντευξη. Άκου τώρα και κάτι άλλο. Η καθαρίστρια που μου έφερε την κασέτα, ξέρεις ποια είναι? Πού θες να ξέρω? Η Παρασκευή. Η πόρνη που ζούσε στα Γιάννενα και τη χρησιμοποίησατε σαν μάρτυρα κατηγορίες στην υπόθεση του Μπάστα. Μα δεν το βλέπεις πως σου έχουν στήσει μια διαβολική παγίδα? Θα τους τσακίσω όλους, όποιοι κι αν είναι αυτοί.
Πάω τώρα να δω τους άλλους δύο. Πρόσεξε, μην τους αποκαλύψεις τίποτα. Και να είσαι ψύχραιμος. Έννοια σου και ξέρω τι θα κάνω. Εσύ δεν έφαγες τίποτα. Σου είπα, θέλω μόνο καφέ. Τουλάχιστον δοκίμασε ένα κομμάτι σπανακόπιτα. Δεν θέλω. Την αγαπούσε και ο πατέρας σου. Θυμάσαι. Όχι, σε παρακαλώ, δεν θέλω. Μίλησέ μου για τον πατέρα. Τι να σου πω. Θυμάσαι, δεν τον θυμάσαι. Ήσουν 7 χρονών όταν πέθανε. Και 10 τον παντρεύτηκε σε αυτόν. Κάποιον θα παντρευόμουν. Και βρήκε σε αυτόν. Ο πατέρας... Δεν θα ήθελα να μιλήσουμε τώρα για τον πατέρα σου. Εγώ θέλω να μιλήσουμε τώρα. Μα θέλω να χαρώ τον ερχομό σου. Ήρθες και ούτε μ' άφησες καλά-καλά να σε αγκαλιάσω, ούτε να σε φιλήσω. Με αυτή την προϋπόθεση ήρθα. Μα είμαι μάνα σου. Δεν θέλω συναισθηματισμούς. Μου λείψες τόσο καιρό. Μητέρα, σταμάτα, σε παρακαλώ. Με συγχωρείς. Μίλησέ μου εσύ, πες μου. Πού ήσουν. Τι έκανες τόσο καιρό. Περιπλανιόμουν. Τώρα ήρθε σπίτι σου. Ήρθα για λίγο να σε δω και θα ξαναφύγω. Γιατί, πού θα πας? Δεν ξέρω. Αυτό θα εξαρτηθεί. Από τι? Από αυτόν. Ήθελα να ξέρω πως μπορείς ακόμα και ζεις μαζί του. Μα είναι άντρας μου. Και δεν σου πέρασε από το νου τόσα χρόνια ότι μπορεί να κοιμάσαι με τον δολοφόνο της Νέλης Σαρίμπεϊ.